Γέλα! Σήμερα λοιπόν θα πάμε να βρούμε τα καλύτερα μελομακάρονα της Θεσσαλονίκης. Καθώς λοιπόν θα προσπαθήσουμε να δοκιμάσουμε όσο δυνατόν πιο πολλά μελομακάρονα μπορέσουμε να βρούμε. Και θα δοκιμάσουμε από πολλά μαγαζιά. Φυσικά δεν θα δοκιμάσω μόνος μου όλα αυτά πέρα τα μελομακάρονα. Θα έχω μαζί μου και έναν ακόμα κριτή. Πάμε να το δούμε. Όπως ξέρουμε όλοι, η Θεσσαλονίκη είναι μια μεγάλη πόλη και έχει πάρα πολλούς φούρνους. Οπότε και εγώ έπρεπε να επιλέξω τους καλύτερους από αυτούς για να μπορέσουμε να δοκιμάσουμε. Κρασάκι. Κερδίσαμε κρασί από ένα διαγωνισμό. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Το βρήκαμε. Εδώ είμαστε. Αυτό θα δοκιμάσουμε όχι κουραμπιέδες. μελομακάρονα της Θεσσαλονίκης. Το πρώτο μαγαζί που επιλέξαμε να έρθουμε είναι ο Τεκερλής. Τεκερλής. Πάρτα. Το πείτε τώρα ότι πάμε να δοκιμάσουμε. Θα δοκιμάσεις εσύ. Ναι. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Πόσο ανοίγει? Δεν το λέει βέβαια. Από τώρα δεν το λέει. Έχει παντού ρε, περιμένετε. Είναι λίγο μικρούλι δε. Μπορεί να κλείνεις και το κουτί. Η συσκευασία δύσκολο να την ανοίξουν. Κουράστηκα να την ανοίξουν. Αλλά είναι όμως. Κοίτα, έχει και ένα βλέπει το μέσα. Α, δεν τους μυρίζουνε. Εγώ θυμήθησα. Ωραία, μυρίζει. Παιδιά, αλήθεια σας λέω, δεν το πιστεύετε. Ξέρετε τι μου θυμίζει η μυρωδιά? Μελομακάρονο. Αρχικά πρώτη εντύπωση, μου φαίνεται λίγο μικρό σε μένα. Λίγο μικρό. Είναι όπως πρέπει ρε φίλε, πιστεύω νομίζω. Είναι μπουκίτσα, οκ. Για να δούμε. Το πούμε, Είναι όλος πολύ ωραίο. Ξέρεις τι θα πω, ότι μου φάνηκε στην αρχή στεγνός, ότι δεν έχει πολύ... είναι πολύ πολύ, κοίτα το πούμε. Ναι, αυτό λέω, ότι στην αρχή μου φάνηκε ότι δεν έχει πολύ σιρόπι έτσι πως το είδα. Αλλά μόλις το δαγκώνεις είναι απ' έξω τραγανό και μέσα είναι πολύ μαλακό. Είναι τέλειο. Είναι πολύ ωραίο. Άμα ξεκινάμε έτσι, τι δεν θα... Μαλακούλι. Ναι, πολύ μαλακούλι είναι. Μα και εμείς πήγαμε από τα καλύτερα, μπορεί και να νικήσει. Εντάξει, είπαμε να ξεκινήσουμε από τα γνωστά, ρε παιδί μου. Όχι, αυτό θα βάλω να ξέρεις ένα 9 στο 9 στα 10. 10. Το πάθαρο. Όχι 9,5. Και άμα δεν μου κάνει καλύτερο, θα βάλω 10. Εγώ δεν ξέρω, ήταν πολύ ωραίο και εγώ δεν ξέρω, δυσκολεύω. Δηλαδή, όντως εγώ πέστευα ότι θα είναι εμπορικό και σε μπουτίκες αυτό, δεν είναι τόσο ωραίο. Γιατί στα εμπορικά. Είναι φρέσκο. Αλλά είναι φρέσκο αυτό, δεν είναι. Και εγώ το έχω για παιδιάτικο έτσι όπως το είδα. 9,3 θα βάλω. Πάμε στο επόμενο. Πολύ καλό για πρώτο, πάμε. Το επόμενο λοιπόν που επέλεξα σαν μαγαζί είναι ένα αρκετά γνωστό μαγαζί της γειτονιάς βέβαια και όχι κάτι τόσο μεγάλο σαν το όνομα που έχει ο Τεκερλής. Ακόμα δεν μπορώ να πω το όνομά του. Λοιπόν, το επόμενο μαγαζί που έχουμε έρθει για να πάρουμε μελομακάρονα είναι το Εστία. Πάμε να αγοράσουμε και αυτά τα... Πάμε λίγο. Μελομακάρονα. Γιατί κάνουμε αυτό το βίντεο, πες μου λίγο. Πάμε μέσα. Πρέπει να δοκιμάσουμε αυτά τα μελομακάρονα. Λοιπόν, κάτι που πρέπει να κάνεις. Πρέπει να κρίνεις και την τιμή. Πριν πληρώσουμε 11 ευρώ για πόσα. Αυτά τα πήγες 2 ευρώ. Αυτά τα πήρα 2,70. Αναλογικά. Πιο φθηνά βγαίνουν νομίζω ότι Τεκερλή. Είχε πάρα πολλά μέσα. Αυτό είναι 4 μέσα, έτσι. Αλλά για να δούμε. Γιατί δεν μπορώ να τα ρίξω. Σε μέγεθος το ίδιο. Πάρτε. Εγώ πάω αυτό εδώ. Δεν έχει πολλά παιδιά. Πολύ σιρόπι, με ξέρεις. Αλήθεια. Ναι. Είναι πολύ μαλακό. Δες λίγο πόσο μαλακό είναι. Βλέπεις. Ναι. Φίλε, Άλλη γεύση. μου φαίνει γεύση κουλούρι. Κουλούρι γιαγιά. Όντως, ναι, με κανέλα. Επίσης μου αρέσει που είναι έτσι λίγο μαστιχωτό, να σου πω την αλήθεια. Δεν θα είναι κουλούρι. Κουρούλι. Κουλούρι. Του λείπει αυτή η σκληράδα. Ναι. Θα ήθελα να έχει λίγο κρούστα γιατί Το άλλο είχε κρούστα. το άλλο είχε κρούστα και μέσα ήταν έτσι. Αυτό είναι όλο έτσι μαλακό. Νομίζω χάνει λίγο από αυτό. Από γεύση δεν μπορώ να πω ότι με μπουκώνει. Σαν ότι είναι πολύ γλυκό. Είναι όσο πρέπει. Α, ναι. Εγώ θα του βάλω ένα 7,5. 7. Δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Οκ. Εγώ θα βάλω ένα τίμιο. Κι εγώ 7. Και μπροστά στο άλλο φίλο αυτό. Ναι, εστία μας απογοήτευσε λίγο μαλακούλης είσαι. Μαλακούλη ήτανε. Δεν μας αρέσει το μαλακά, εμείς θέλουμε τα σκληρά. Πάμε! Πήγαινε με ρίξει κάτω ρε μάλλον. Εγώ γιατί έμπλεξα με αυτές. Τα πνευμόνια μου. Επόμενος φούρνος ο Σταγκίδης, πάμε να δούμε τι έχει αυτός. Πολύ μικρός και παίρνει πρωινό. Λοιπόν, έτοιμοι να δοκιμάσουμε. Άνοιξε το. Αυτά είναι στρόγγυλα. Γυαλίζουνε. Πολύ μέλι, ναι. Είναι και πιο μεγάλα από τα άλλα. Είναι πιο μεγάλα και είναι και στρόγγυλα. Σαν εμφάνιση κλικ. Είναι πιο σκληρά από το προηγούμενο, αλλά είναι πιο μαλακά από το Τεκερλή. Πολύ ψωμωμένα μου φαίνεται. Κοίτα,
Περίπου εγώ πες να βάλω ίδια βαθμολογία με το προηγούμενο. Ήταν πιο φθηνά, δηλαδή τα 4, 2,20. 50 λεπτά πιο φθηνά. Έχουν λιγότερο γεύση μελιού αυτά, που είναι καλό γιατί το άλλο βαρούσε πολύ το μέλι. Οπότε είναι λίγο καλύτερο και είναι και λίγο πιο μεγάλα. Και πιο αφράτα. Από γεύση είναι περίπου το ίδιο, απλά λιγότερο μέλι. Εγώ θα βάλω ένα 7,5 θα βάλω. Και εγώ 7,5 θα έλεγα. 6,5. Και σε αυτό πιο χαμηλά. Οκ. Το πρώτο δεν έχει. Έχουμε άλλα δύο τελευταία που συγκίνα σχηματίζει ότι είναι αρκετά καλά. Είναι γειτονική φούρνη γενικά, δεν είναι αλυσίδα. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε εκεί και να βγάλουμε νικητή. Λοιπόν, επόμενο μαγαζί είναι ο Κουταμποδάς. Πάμε να φάμε μελομακάρονα για από εδώ και μετά μένει και το τελευταίο. Αυτό είναι από του αγαπημένου μου φούρνου. Έχω και εγώ περιέργεια να δω άμα κάνει καλύτερα από το Ντεκερλί. Για πάμε. Πρώτα σιγά μου. Εντάξει, από εντύπωση είναι ωραία. Λοιπόν, φαίνεται ότι αυτά είναι πιο σπιτικά, ρε παιδιά. Δεν έχουν όλο το ίδιο σχήμα αρεσιτικά από μηχάνημα. Ναι. Έτσι. Μην δουλεύομαστε τώρα. Πάρτε. Τσίμπα. Ένα μελομακαρονάκι. Αλλά γιοζάκα. Πολύ μαλακό, Όπα. Και τι τραγανότητα. Δηλαδή μέσα είναι πιο μαλακό. Και φίλοι, η γεύση μου θυμίζει όντως μελομακάρονα. Θυμίζει μουστοκούλουρο. Και σένα. Όντως. Μόνο σε μένα ήταν πολύ μαλακό. Δεν είναι στο κόλλο, βέβαια. Δεν σ' άρεσε. Γιατί? Σαν να έχει ζελέ μέσα. Δεν μ' άρεσε. Το ξεράζεις? Όχι. Κρίμα. 8. Από γεύση μ' άρεσε. 4. Αλλά διαλύεται λίγο. 4. Δεν μ' άρεσε. Καθόλου. Αηδίας επειδή μέσα ήταν μαλακό και λέει σας Ελέιν. Και εμένα μ' άρεσε πιο πολύ από τα άλλα, να σου πω την αλήθεια. Ναι, ξεκάθαρα. Και σε γεύση και σε όλα. Διαλύεται γιατί είναι φρέσκο τώρα. Εντάξει, το λογικό είναι. Άμα κάτσει μετά γίνεται λίγο πιο σκληρό. Οπότε του βάλω και εγώ ένα 8,5. Έμεινε ένα τελευταίο μαγαζί. Μέχρι στιγμής κερδίζει το Κερλής. Δεν είναι τυχαίο αυτό που είναι. Πάμε! Φτάσαμε και στο τελευταίο μαγαζί. Παιδιά, ξέρω δεν μπορείτε άλλα μελομακάρονα. Ούτε εγώ έχω σκάσει. Δεν μπορώ να ακουστεί περίεργο. Δεν μπορώ να βάλω άλλο μελομακάρονα στο στόμα μου. Έχεις ξανάρθει εδώ? Για μελομακάρονα όχι, γενικά ναι. Από εδώ παίρνουμε ψωμάκι. Πάμε! Μακριά. Μια κίνηση και πέταμε. Ήρθαμε στον Αρτούρο να πάρουμε τέτοιο. Πάμε πρώτα από εμφάνιση και μυρωδιά. Έτοιμοι? Πάμε. Σας κάτα. Ω, μερέντα. Έχει τι πυρούνι. Είναι πολύ σκληρό. Όντως είναι σκληρό. Βάζουνε. Δεν είναι φρέσκο. Δεν είναι φρέσκο. Όπα σκότω. Δεν είναι κατά λάθος. Αυτό είναι κατά λάθος και είναι μεγάλο λάθος. Αυτό δεν έχει ζεροδάκι μέσα. Να είναι πανσκληρό και σαν μπισκότο. Αλλά είναι σκληρό. Και ωραία η γεύση μου. Πολύ με λίλα με βγάζει, πολύ γλυκό. Τελεία. Εγώ θα βάλω ένα. Δεν τρώγεται. Εντάξει, 4. 10. Λέω και εγώ τι είπε. 5,5. Πολύ σκληρό. Πολύ σκληρό. Θα μου φύγει το δόντι. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Disgusting. Χωρίς παρεξήγηση. 3. Δεν έσπασε. Δεν σπάσει, ρε. Τούβλο είναι. Νομίζω ότι έβαλα πολύ κακή κριτική στα προηγούμενα. Αυτό το κανονικά θα ήμουν το χειρότερο από όλα. Ναι, όντως. Έβαλε κι άλλο. 4. Ναι, παιδιά, ναι. Πολύ σκληρό, αλλά έχει ωραία γεύση. Αυτά, παιδιά, φάγαμε. Όπου θα ξεράσω με λογακάρονα. Διαλύθηκαν. Θα τα Ούτε πάρω. καν. Θα το πάρω αύριο στη δουλειά να χτίσουμε καμιά οικοδομή. Αυτά, παιδιά, φάγαμε πολλά μελομακάρονα. Ωραία! Το καλύτερο μελομακάρονα ήταν προφανώς το Τεκερλί. Μέχρι το επόμενο βίντεο κάντε like και subscribe! Δεν θα πει τίποτα. Απλά το τρώγηκα.